στο φωτεινό πίνακα, το οποίο λύθηκε και έτσι το φιλικό ξεκίνησε. Πρώτη επίθεση για την Ιταλική ομάδα, την οποία ο Ολυμπιακός κατάφερε να αναχαιτήσει του. Ο Γουόκαπ, ο Βεζένκοφ απείλησε, έβαλε τελικά την μπάλα στο παρκέ. Πήγε προς τα μέσα και πέτυχε ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Τους πρώτους πόντους του Ολυμπιακού. 0-2 από τον Σάσα Βεζένκοφ. Η απάντηση θα έρθει από τον Χόρτον. Συνεργασία με τον Πετρούσεφ. Παπα-Νικολάου θέλει να περάσει. Πετρούσεφ έχει ακόμα 2 δευτερόλεπτα. Ο Γουόκα πρόλαβε και εκτέλεσε σωστά. Δεύτερο καλάθι για τον Ολυμπιακό. Αυτό μάλιστα ήταν για 3 πόντους. 2-5 προηγείται η ελληνική ομάδα. Ο Γκάλοουεϊ θέλει να απαντήσει. Και αυτός θα ευστοχίσει για 3. Γουόκαπ. Βεζένκοφ στην αδύνατη πλευρά. Ελευθερώθηκε με προσποίηση και εκτέλεσε για 3. Γκάλοουεϊ θα ευστοχίσει παρά την προσπάθεια του Πετρούσεφ. Πήρε 2 σκριν από τον Βεζένκοφ. Παπα-Νικολάου κάπως ξεχασμένος από τη γωνία, θα ευστοχίσει και αυτός. Βεζένκοφ απομονωμένος για παιχνίδι 1 εναντίον 1. Προτίμησε τον Πετρούσεφ που κινήθηκε στην πλάτη της Ιταλικής άμυνας. Ανεβαίνει ο Πετρούσεφ για συνεργασία. Γουόκα προτίμησε να πασάρει στο Βεζένκοφ, αλλά η πάσα του δεν ήταν καλή. Οι Ιταλοί τώρα τρέχουν στο ανοιχτό γήπεδο και βρίσκουν 2 πόντους με το lay-up του Ρόμπινσον. Χόρτον γύρισε την μπάλα ξανά στο Ρόμπινσον. Συνεργάστηκαν οι δυο τους και αυτή η συνεργασία είχε εντυπωσιακό τελείωμα. Και ψηλά ο Πετρουτσέλη και τον αναχέτησε. Τρέχουν οι Ιταλοί και καταφέρουν να βρουν 2 εύκολους πόντους με τον Αλιμπέγκοβιτς. Γκάλοουεϊ. Η μπάλα έφτασε στη γωνία. Το σούτ ήταν εύστοχο από τον Τζάστιν Ρόμπινσον. Ρόμπινσον. Άλλο ένα alley-oop. Πάλι ο Χόρτον είναι αυτός που θα καρφώσει εντυπωσιακά τη γωνία. Ο Φουρνιέ προσπάθησε να περάσει τον Παπα-Νικολάου. Πολύ έξυπνα αυτό στον Πετρούσεφ. Καλάθι και φάουλ. Ο Ολυμπιακός μετά τη Μακάμπι έπαιξε και 2 εντός συνόρων φιλικά παιχνίδια. Στην Κρήτη. Ξανά ο Γεμπόα θέλει να πάει προς τα μέσα. Από τον αριστερό διάδρομο με το δεξί χέρι απέφυγε τον Πίτερς. Έχει μπει και ο Τζεντίλε στο παιχνίδι. Μετέφερε την μπάλα στον Νότε που βρήκε χώρο και φτάσε στο lay-up. 25-24. 27-24 με το κάρφωμα του Γεμπόα μετά από ένα ακόμη λάθος του Ολυμπιακού. Ωραία πάσα του Φουρνιέ. Το τελείωμα από τον Πίτερς. Βαίνει ο Γκος και παίρνει την μπάλα χέρι με χέρι. Φουρνιέ από τη γωνία θα δοκιμάσει για 3 και θα το βάλει. Άρισμα του Γκος. Πέρασε ο Βιλντόζα. Φανταστική προσπάθεια. Νότε. Με ένα βήμα πίσω θα εκτελέσει σωστά. Προσπάθησε να περάσει πάσα στον Ράιτ που δεν πέρασε. Ο Βεζένκοφ έσωσε την κατοχή, έδωσε αυτό στο Ράιτ. Στην εκπνοή της επίθεσης ο Αμερικάνος αστόχησε, αλλά ήταν εκεί ο Βεζένκοφ και πάλι θα κάνει φάουλ. Ανάγκασε τον Αλιμπέγκοβιτς σε μια κακή πάσα. Ο Βιλντόζα θα πάει στο lay-up. Θα τελειώσει τη φάση, αλλά ο Πίτερς έχει γυρίσει γρήγορα. Οι Ιταλοί βρήκαν τρίποντο όμως και φτάνει τους 7. Γουόκαπ. Γκος. Γουόκαπ για 3. Θα απαντήσει. ...40-40. Ο Ράιτ καλάθι και φάουλ. Μάλλον έχει λάθος πληροφορία και θεωρεί ότι ο Μπαρτζόκας είναι ο κύριος Παπά. Ρόμπινσον. Απέναντι σε όλους έφτασε μέχρι το lay-up. Δεν βρέθηκε άνθρωπος να το σταματήσει. Ο Γουόκαπ θα απαντήσει. Double team. Πίτερς. Έξτρα πάσα στον Γουόκαπ που είχε χώρο να εκτελέσει ένα ακόμα τρίποντο. Γκάλοουεϊ. Πήρε ένα σουτ χωρίς ισορροπία αλλά κατάφερε να βρει στόχο. Πετρουτσέλη ξανά στον Αλιμπέγκοβιτς που πήρε ένα υποπίεση σούτ αλλά κατάφερε να σκοράρει. Ντόρσεϊ. Στάθηκε και εκτέλεσε. Κατάφερε να σκοράρει. Εύστοχο το τρίποντο από τον Ντόρσεϊ, ο οποίος τα κρατούσε μαζεμένα για την τρίτη περίοδο. 50-58, Ολυμπιακός στο συν 8. Ο Ροσάτο θέλει να απαντήσει και θα απαντήσει 53-58.
Είδε το ποστάρισμα του Βεζένκοφ, του έδωσε την μπάλα, αυτός γύρισε και σκόραρε. Καλό τρίποντο από τον Γεμπόα, που πετυχαίνει 6 συνεχόμενους με 2 τρίποντα. Φτάνει στον Παπα-Νικολάου. Αυτός έβγαλε στο walk-up. Ο Γκος με 5 δευτερόλεπτα θέλει να πλησιάσει. Ένα σουτ χωρίς ισορροπία. Είχε αίσιο τέλος. Και το παιχνίδι ισόπαλο στους 64 πόντους για λίγο όμως, γιατί θα απαντήσει γρήγορα ο Ρόμπινσον. Walk-up. Ωραία για τον Βεζένκοφ. Μετά το screen έκοψε στην καρδιά της Ιταλικής άμυνας. Ο Ολυμπιακός προσπαθεί να τρέξει και θα τρέξει με επιτυχία, αφού ο Walk-up πέρασε την μπάλα πολύ σωστά. Χόρτον θέλει να πάει προς τα μέσα. Η μπάλα μάλλον τυχαία έφτασε στον Αλιμπέγκοβιτς και αυτός δεν άφησε την ευκαιρία να πάει χαμένη. Βρήκε ωραία πάσα στον Χόρτον. Αυτός πέρασε κάτω από τη Στεφάνη. Πίτερς. Βιλντόζα οπλισμένος για 3, θα το βάλει. Φουρνιέ δεν πρόλαβε την μπάλα, την πρόλαβε ο Ρόμπινσον. Πετρουτσέλη, ο Νότε. Αυτή τη φορά το σουτ πίσω από τη γραμμή μπήκε για την Τράπανη. Βιλντόζα, Πίτερς για 3, θα απαντήσει ο Ολυμπιακός. Ρόμπινσον, εντυπωσιακή φάση με τον Χόρτον να καρφώνει. Ξανά ο Τζεντίλε, Ροσάτο, Τζεντίλε, Ρόμπινσον. 80-83, η διαφορά στο τρίποντο 3,5 λεπτά πριν το τέλος. Πετρούσεφ θα βρει ισορροπία και θα σκοράρει. Γεμπόα μπροστά στον Πετρούσεφ, θα καταφέρει να βρει τρόπο να σκοράρει. Και ξανά στον Αργεντίνο. Λαρετζάκης πήρε την μπάλα και εκτέλεσε και το βάλε. Νότε βρήκε μόνο του εντελώς ξεμαρκάριστο το Χόρτον και αυτός ισοφάρισε. Φουρνιέ προσποιήθηκε, ο Πίτερς βρήκε χώρο και εκτέλεσε σωστά. Βεζένκοφ. Στα 14,5 δευτερόλεπτα ο Χόρτον κάνει φάουλ στο Βεζένκοφ. Και που πρέπει να γίνει περισσότερη δουλειά. Πρέωσης απέναντι σε έναν Λαρετζάκης ή όχι, όχι. Λαρετζάκης δεν θα κάνει επίδεση. Τράπανη δεν θα παίξει άμυνα και έτσι το τελικό σκορ του φιλικού στην Ιταλία είναι 90-95. Καφιέται για τους 95 που πέτυχε, σίγουρα όμως παράλληλα θα προβληματιστεί για τους 90 που δέχτηκε.